Από τον άλλο ομάδα. Α, ναι, είναι καλή. Είναι καλή. Ένα αγώνα είχα ένα κορτσάκι, τους είχε συλλέψει, είχε βάλει αυτήν την γκολ. Είναι καλή. Παίζει β' εθνική το κορτσάκι. Σοβαρά. Το Μαγνησιακό. Βασική στο Μαγνησιακό είναι. Φαίνεται πρέπει να πάω από εκεί μεριά. Το μικρό. Ναι, ναι. Άμα το δεις, είναι παντού, βλέπει πάντα την μπάλα. Και είναι πολύ γρήγορη. Θα με κάνει εργομετρικά πριν κάνα χρόνο. Και έχει κάνει πιο γρήγορο χρόνο το παιδάκι από την ηλικία της. Και από τη δικιά μας και από τη αυτούς. Στο πέταγμα. Το 0-5-0-10 που κάνουν. Στο μπαμ που λέμε. Ναι, ναι. Κοντρόλ πολύ καλό. Νεύρο έχει. Αντί θα κάνει τάκλ μετά με τσατιστεί λίγο, πας πλάκα. Ναι. Είναι ο μπαμπάς, έπαιζε μπάλα και πήρε τα τέτοια. Τα γονίδια. Πήρε τα γονίδια. Το σημαντικό είναι να ασχολούνται τα παιδιά με αυτά, γιατί... Ναι, ναι. Καλώς θα το άμα δεν το πάρεις, θα γίνει ακόμα καλύτερος. Και να ασχολούνται με τον αθλητισμό, γιατί πάνε κατά διαόλου τελείως. Ναι, ναι. Έχουν ξεφύγει πολύ τα πράγματα. Πάρα πολύ.
Δεν το κάνει αυτός. Δεν το κάνει, δεν το κάνει αυτός. Αυτός δεν το κάνει, λέω. Έχει καλό τελείωμα. Λίγο άμα δουλέψει την ομαδικότητα θα είναι πολύ καλός. Ποια? Δέχονται εύκολα στην ομάδα τα παιδιά. Είναι μαζί 7 χρόνια. Ναι. Μαζί 7 χρόνια. Δεν ξέρω εγώ στον μπάρισμα και τέτοια. Όχι, είναι καλό κουρσάκι, είναι και αυτά, είναι και 7 χρόνια μαζί, είναι πολλά χρόνια μαζί. Δεν έχει. Είναι από πρώτο μοντικό, δεύτερο μοντικό μαζί, παιδιά. Όλα αυτά μαζί. Και αυτή η ηλικία και η προηγούμενη ηλικία είναι 7 χρόνια μαζί. Έχουν ξεκινήσει όλοι. Μετά τους βοηθάει, δεν τους επιβαρύνει, κατάλαβες. Άμα ήταν κουράκι και τους επιβάρυνε, μπορεί να γκρίνιαζε κάποιος, να λέει γιατί παίζει αυτό και παίζει εγώ, αφού δεν κάνει τίποτα. Είναι καλή μικρή. Πολύ καλή. Όχι, φαίνεται. Το είδα τα πρώτα λεπτά. Σου λένε καλή. Γράφει στο γήπεδο, φαίνεται ότι κοιτάει, ότι έχει καλές κινήσεις. Εντάξει, πήρε κόρνο. Όχι, είναι καλή. Κάθε μάτς γράφεται. Όχι, τώρα ξεκινήσαμε. Είπαμε να κάνουμε μια αυτή γιατί γράφουμε μόνο τις μεγάλες ομάδες, όλα τα μάτς. Πρέπει να γράψουμε και αυτές τις δύο ηλικίες. Να έχουμε... Έχουμε άλλον τη δουλειά αυτή, αλλά σήμερα είναι υπηρεσία. Ωραία, τα πήρα τα κόλλα, είναι εξτρέμα, πας κάπου για γωνία, έχεις πιο λίγο να κινήσεις. Τώρα είναι πιο εύκολο. Να μου πιάσεις το κέντρο, πρέπει να βγαίνεις να υπέραδο. Σίγουρα. Μπράβο, παιδιά. Αυτοί βλέπω να κερδίζουν πιο εύκολα. Οι άλλοι δυσκολευτήκαν λίγο στην αρχή, αλλά μετά τα καταφέραν. Χάσαν πολλά γκολ στην αρχή μου. Ναι. Τσαμπουκάς. Όντως έχει νεύρο, Ναι, σου λέω να δεις. Είχε τσιτωμένη. Να δεις. Παίζαμε... Είχαμε φτάσει σε ένα τελικό, σε ένα τουρνά πέρυσι. Και να χάνουμε 1-0 και να πηγαίνει. Έλα αυτή την έβολα έξω και να με χτυπήσει. Τάκλι. Θέλαμε ένα γκολ για να περάσουμε στο τελικό. Τα πόδια τα έπαιρναν στην κεφάλια. Όχι, δεν χτυπούσε. Έκανε τάκλι εκεί που έπρεπε, δηλαδή στην μπάλα. Δεν είναι απλά. Φοβήθηκε, επειδή έχει τσαντιστεί, να μην χτυπήσει αυτή η ίδια.
Πάλι θεατής είσαι γαμώ την πουτάνα μου. Πάλι θεατής θα είσαι. Δεν γκρινιάζουμε, δεν γκρινιάζουμε διαιτητή. Πίσω. Εδώ, δικό σου είναι. Αχ, τον έχει το κοντρόλ. Αφού σου δίνει την πάσα δίπλα, δώσ' την πάσα τον άλλον.
Το έχασα επίτηδες αυτό. Τα γκολ που τρώμε τα πιάνω. Μη διαμαρτύρεστε ρε. Έλα ρε κόμμενος. Το έβαλε, 4-0. Το έβαλε. Δεν σ' είπα.
Πόσο είναι, 3 ή 4? 4, 4 δεν είναι. Δεν έχουμε μπερδευτεί και από πριν. Πριν μπήκανε 5. Κάτω βρε η μπάλα βρε. Έλα! Κι άλλο Ζήκο! Άμα τον άφηνε από εκεί το έβαζε. Δεν γλίτωνε. Άμα έπαιρνε την μπάλα μπροστά, έχει το άλλο που έβαζε ευθείαν. Άμα την πάρει μπροστά του, δεν. Κάνε κίνηση πιο μέσα, βρε, μην είσαι τόσο έξω. Ποιος το πιάσει? Αυτός είναι πολύ καλός παίκτης. Ποιος? Το 11, γρήγορος. Δεν το παίζουν οι άλλοι. Εδώ. Ναι, ναι, δεν το παίζουν οι άλλοι. Παίζουν συνέχεια από αριστερά. Διαλέγουν πλευρές τώρα, αναλόγως που είναι αδύνατη ισχυρή, αλλά εντάξει τώρα τα παιδάκια δεν μπορούν κανένα φορά να. Είναι γρήγορο. Τώρα στο δώσω αυτό είναι ταχύτητα. Πλέον Που το δεν βελτιώνεται κιόλας. Γιατί τώρα, όχι σε ρωτήσεις μου λένε το πρώτο πράγμα που δεν βελτιώνεται ταχύτητα. Πόσο Ή να την δώσεις? έχεις ή δεν την έχεις. Πόσο να δώσεις? Τα άλλα όλα βελτιώνονται. Κοντρόλ, ξέρω εγώ, Τεχνική, όλα, τεχνική, πάσα, μυαλό, ξέρω εγώ, αυτά Το βελτιώνονται. βλέπεις, ξέρω εγώ, άλλος μπορεί να ξεκινήσει να είναι άμπαλος τελείως και μετά να παίξει. Άμα έχει σωστή προπόνηση. Απλά θέλει την ταχύτητα. Αν έχει την ταχύτητα τον πάμε, τα άλλα όλα. Και μετά φυσική κατάσταση, δηλαδή να είσαι προπονημένος να αντέξεις, να βγάζεις. Και επειδή ο γρήγορος κουράζει πολύ, πρέπει να είναι πιο δουλεμένος ακόμα. Να μην είσαι το τσίτα, ξέρω εγώ, 300 μέτρα για να τους. Ναι, όχι. Ναι. Είναι να μπορείς να κάνεις σωστή κατανομή Διαχείριση. δυνάμει. Διαχείριση, μπράβο. Αν μπορείς να κάνεις διαχείριση, εντάξει, τα παιδάκια διαχείριση δεν κάνουν. Τώρα ναι, παίζουμε με το πάθος, εννοείται. Δεν έχω ανάγκη. Δεν κουράζω. Ακόμα αυτή η ηλικία δεν κουράζει. Με το πάθος. Και αυτός μπροστά καλός. Δεν ξέρω, δεν πάει μπάλα. Πέναλτι, πέναλτι, πέναλτι. Τραβάει. Ναι, τώρα θέλεις. Ποιος το βαρέσει? Για να δούμε. Ποιος βαράει εδώ? Πρέπει να το βαρέσει το κοριτσάκι τώρα, έτσι. Θα βάλει πολλά γκολ. Δεν είναι και ρίσκο. Αυτός που... Λίγο τα δύο γκολ.
Αχ, ρε! Είναι η ψυχολογία του πέναλτι, δεν το χάσει. Αυτό τώρα. Α, μπράβο. Δώστε την λίγο πιο γρήγορα. Μεγάλη τράπα από εκεί να παίξεις μπάλα, γιατί δεν σε παίζουν. Κάνε κίνηση πιο μέσα. Θα λείπεις τώρα. Familia με μία!